να διακριθεί, να αφήσει τις πρώτες του εντυπώσεις. Μπάλα είναι για τον Όφη. Με θητεία πρόσφατα στην Αρχεντίνος Junior, στην Central Córdoba. Εν ώψη της έναρξης του πρωταθλήματος, 17 Αυγούστου. Σοήρη από τα αριστερά με τον Νους. Τους βάζει σωστά το κορμί του, κερδίζει την μπάλα. Νους ο οποίος τώρα πρέπει να τρέξει να βοηθήσει, γιατί ο Γκοντζάλεθ έχει ανέβει. Σοήρη με χώρο από τα αριστερά. Προσποίηση, κάνει το φάουλ ο Νους. Το σφύριγμα από τον Μανταλενάκη. Φάουλ για την Athens Καλιθέα. Από τα αριστερά, ευκαιρία να γεμίσει μπροστά. Αλλάζει παιχνίδι, λανθασμένα. Γκοντζάλεθ, πρώτος στην μπάλα για τον Νους. Ανοίγει τον κοντρόλ, ωραίο τάκλινγκ από τον Μότοτς, ο οποίος μαζεύει την μπάλα, διορθώνοντας το παιχνίδι στάση, θα λέγαμε, στον Λετονό. Το ίδιο σημαίνει και με τον Ισέκα στην άλλη πλευρά. Και οι δύο φόροι είναι λίγο εκτός παιχνιδιού. Ο Νους καθυστερεί με την πάσα, πιέζεται. Σοήρη με το πλάγιο. Για να πείσουν τον εκάστοτε προπονητή ότι είναι έτοιμοι για να λάβουν αυτό το βάρος. Νους με την κάθε παλιά την οποία παίρνει από τον Γκοντζάλεθ. Κάνει την κίνηση ο Αργεντινός. Πάσα σέντρα η οποία δεν περνάει μπροστά από τον Τσιβελικίδη. Ποσφέναλτι. Υπομάκρυνση από τον Μπακαρί. Γκοντζάλεθ για τον Νους. Σέντρα χαμηλά. Μπακαρί, λάθος διώξιμο. Νους και πάλι το σουτ. Δεν μπορεί να παρέμβει ο Ισέκα στο 66. Μουτίνιο. Γκοντζάλεθ. Ο Νους πλησιάζει. Ο καινούριος είναι πάνω του. Πίσω η μπάλα για τον Μπρεσάν. 67 λεπτά παιχνιδιού. Όφι Athens Καλιθέα στο 0-0. Τώρα παραλαμβάνει την μπάλα. Αφήνει πίσω. Νους κάνει την κίνηση. Αφήνει δίπλα του. Καραχάλιος. Τσιμπάει την μπάλα ο Μότοτς. Πολύ ωραία. Κερδίζει και φεύγει στην κόντρα η Athens Καλιθέα. Athens Καλιθέα. Δεύτερο δοκάρι. Χρυσογιώργος. Απομακρύνει ο Νους. Μαζεύει. Και οδεύει προς την αντεπίθεση. Χρειάζεται στήριγμα. Κερδίζει το πλάγιο. Τώρα οι αλλαγές λογικά. Πάμε. Στακόπουλος. Μαρκάρισμα χωρίς φάουλ. Αφήνει το μάτς. Ο Μανταλενάκης. Νους. Αντεπίθεση. Μότοτ. Νέο τάκλινγκ. Με φάουλ αυτή τη φορά. Αντιδρά ο Μολδαβός. Τους φάνηκε να προλαβαίνει τον Νους. Στατική φάση. Ο Νους στην εκτέλεση. Στο 74. Δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά. Με φάουλ όμως υπέρ των φιλοξενούμενων. Με το δικό του ντεμπούτο ο Γάλλος στράικερ μπαίνει αντί του Ισέκα στο παιχνίδι. Θέλει να αφήσει πίσω. Σέντρα από τον Κουτεντάκη. Ο Γιούγκ με το σουτ. Δεν βρήκε σωστά την μπάλα. Μπακαρί, Μουτίνιο. Διώξουμε την μπάλα. Μαρινάκης με την μπάλα στα πόδια. Κάνει κίνηση ο Θοδοσουλάκης. Ο Νους. Η κόντρα με Μουστακόπουλο. Φάουλ κέρδος για τον Νίκο Καινούριο. Μπλασταριστά. Με Μουτίνιο να έχει την μπάλα. Πάσα κάθε δύο δεν περνάει. Ευκαιρία για κόντρα για τον Όφη. Ανεβαίνει σχετικά μόνο στο Κουτεντάκης. Έχει το νου στήριγμα. Μου πάει να πάρει το κόρνερ. Με τον Μουστακόπουλο να το παραχωρεί. Το λεπτό. Ματίεβιξ και η Ζημάτ Μιρίν ετοιμάζονται να μπουν με την πρώτη ευκαιρία στον αγωνιστικό χώρο. Καινούριος με τον... Ωραία διαγωνία παλιά, περιμένει στην γραμμή. Ο Καινούριος κλείνεται σωστά από τον Τιάγωνους. Ρωμάο.
κεφαλιά προς τα πίσω. Μότοτς με νέα κεφαλιά. Δεν υπάρχει offside. Μουτίνιο. Απέναντι σε 2. Κλείνεται. Πάει να περάσει. Πλάγιο. Μπέρναμπε.